Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Χρήστος Κτενάς. Έχω μαζί μου τον Μίλτο Αντωνιάδη και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια ποιος είναι αυτός, αν και οι αναγνώστες των site μας σίγουρα τον έχουν ακουστά. Ο Μίλτος Αντωνιάδης τον Ιούνιο του 2022, δηλαδή πάνω από ένα χρόνο τώρα, είχε δημοσιεύσει στο site της πτήσης, το www.flight.com.gr, μία σειρά από 10 συνεχόμενα επεισόδια, 10 συνεχόμενα κείμενα ενός τότε διηγήματος που ονομαζόταν Αιγαίο Ώρα 0, το πρώτο αίμα, το οποίο διαπραγματευόταν με μυθιστορηματικό ρεαλισμό, και αυτό ήταν η κύρια δυναμική του, διαπραγματευόταν μία πιθανή σύραξη Ελλάδος-Τουρκίας. Οι συνέχειες και οι 10 ήταν συναρπαστικές, είχαν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στο αναγνωστικό μας κοινό, τις περίμεναν κάθε βράδυ με μεγάλη αγωνία και συνολικά συγκέντρωσαν χιλιάδες σχόλια θετικά, υπερθετικά, κόσμο ενθουσιασμένο που αγάπησε το κείμενο, αγάπησε τους ήρωες που βγήκαν μέσα από αυτό το κείμενο και αναδείχθηκαν. Και βέβαια μια τέτοια επιτυχία δεν έμεινε εκεί. Ο Μίλτος πήρε το αρχικό κείμενο, το μεγάλωσε σημαντικά, έβαλε πολύ περισσότερες σκηνές μέσα, έβαλε πολύ περισσότερη δράση και κυκλοφόρησε ως πρώτος τόμος μιας, όπως φαίνεται, τριλογίας, θα μας το πει ο ίδιος, που θα συνεχίσει το αρχικό βιβλίο και τους ήρωές του και το σκηνικό μιας ελληνοτουρκικής σύραξης, η οποία είναι πάρα πολύ σύνθετη όπως εξελίσσεται, και είναι πλέον τώρα στην στιγμή που ο δεύτερος τόμος της τριλογίας ετοιμάζεται να βγει στα βιβλιοπωλεία με τίτλο Αιγαίο Ώρα 0, που είναι ο γενικός, Σκοτεινός ουρανός. Μίλτο, καλησπέρα. Καλησπέρα Χρήστο, καλησπέρα και στους αγαπητούς ακροατές μας. Χαίρομαι που με εδώ σε αυτή την σειρά των podcast που έχει ξεκινήσει η Αγαπητή Πτήση, και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ναι, είναι τα πράγματα έτσι όπως το είπες, αλλιώς ξεκίνησε το Αιγαίο Ώρα 0. Αν θες, ο ενθουσιασμός της πτήσης των ανθρώπων που το διάβαζαν, των αναγνωστών, των φίλων μας, τα σχόλια, το βοήθησε από ένα διήγημα που το ξεκινήσαμε και με τη δική σου επιμέλεια που είχε βοηθήσει πολύ τότε να μετατραπεί, αν θες, ένα βιβλίο. Ενηλικιώθηκε δηλαδή το Αιγαίο Ώρα 0 και βγήκε ο πρώτος τόμος, το Αιγαίο Ώρα 0 πρώτο αίμα, και τώρα αυτές τις μέρες που μιλάμε, τις πρώτες μέρες του Νοεμβρίου, θα κυκλοφορήσει στα βιβλιοπωλεία ο δεύτερος τόμος, Αιγαίο Ώρα 0, Σκοτεινός ουρανός. Τι είναι αυτό και γιατί είναι τριλογία? Αποφάσισα ότι... Να μην παραλείψουμε να πούμε εδώ ποιος είναι ο εκδοτικός οίκος. Βεβαίως, από τις εκδόσεις Memento, οι οποίες έχουν στηρίξει αυτή την προσπάθεια από την αρχή με φοβερό ενθουσιασμό, που για μένα ήταν εξαιρετικά σημαντικό. Είχα ψάξει πάρα πολλούς εκδοτικούς οίκους, είχα γράψει νομίζω σε 35 εκδοτικούς οίκους στην Ελλάδα. Οι περισσότεροι δεν απάντησαν ποτέ, κάποιοι άλλοι μου απάντησαν φαίνεται καλό, αλλά δεν μπορούμε να το κρίνουμε εμείς, είναι πολύ ειδικό αυτό το πράγμα. Είναι δύσκολο, εμπορικά δεν θα έχει κοινό, άκουσα διάφορα. Ο Θωμάς Τσερώνης από τους εκδόσεις Memento το αγάπησε αμέσως, και είχε τρομερό ενθουσιασμό και το ανέλαβε, να σου πω την αλήθεια, πιστεύω περισσότερο από ρομαντισμό παρά περισσότερο επειδή πίστευε θα γίνει μια εμπορική επιτυχία. Ευτυχώς όμως οι εξελίξεις τον διέψευσαν. Άρα ο πρώτος τόμος έχει πάει καλά. Έχει πάει πολύ καλά. Έχει πάει πολύ καλά δεδομένων, ας πούμε, των αναλογιών ενός πρωτοεμφανιζόμενου συγγραφέα, ενός σχετικά νέου εκδοτικού οίκου κλπ. Και φτάσαμε τώρα αισίως στον δεύτερο τόμο, το Σκοτεινό ουρανό, το οποίο είναι το δεύτερο βιβλίο μιας τριλογίας. Άρα ως τέτοιο εξυπηρετεί ένα σκοπό και ως αυτόνομο βιβλίο, αλλά και ως μέρος, ίσως το πιο δύσκολο και πιο κομβικό μέρος σε μια τριλογία, όπως έμαθα και εγώ στην πορεία, γιατί ομολογώ ότι αυτό το δεύτερο βιβλίο με πέδεψε πολύ περισσότερο από ότι το πρώτο που έγραφα για την πτήση αρχικά. Και στην πορεία άκουσα ανθρώπους με εμπειρία και κατάλαβα γιατί οι περισσότεροι συγγραφείς που έχουν γράψει τριλογίες συχτηρίζουν, για να το πω λίγο γραφικά, με το δεύτερο βιβλίο, τους παιδεύει. Γιατί μια τριλογία συνήθως έχει δύο κορυφές, το πρώτο και το τρίτο βιβλίο. Έχει την παρουσίαση του θέματος στην αρχή, που έχει από μόνο του είναι μια κορυφή. Και τη λήξη. Έχει και τη λήξη, βέβαια, την κλιμάκωση που επιπλέον στο τρίτο βιβλίο φυσικά και θα είναι μια κορυφή. Και ανάμεσά του, εξορισμού, ανάμεσα από δύο κορυφές, έχει μια πεδιάδα. Άρα
το δεύτερο βιβλίο πάντα λειτουργεί ως σύνδεση. Πρέπει να πάρει τα πράγματα και να τα προχωρήσει, έτσι ώστε από το πρώτο βιβλίο να φτάσουμε σε αυτό που έχω οραματιστεί εγώ ότι θέλω να γίνει στο τρίτο. Και τι είναι αυτό? Είναι πολύ συγκεκριμένο στο Γη Ώρα 0. Στο πρώτο βιβλίο, στο πρώτο αίμα, αυτό που είδαμε είναι ένα σενάριο λίγο πολύ όπως το γνωρίζουμε και το πιστεύουμε ότι θα γίνει με τα δεδομένα τα σημερινά. Μιας ελληνοτουρκικής σύραξης. Μπράβο. Η οποία όμως θα είναι σύντομη. Γιατί ο ξένος παράγοντας, δηλαδή το ΝΑΤΟ, θα επέμβει με όποιο τρόπο μπορεί για να μας βάλει να κάτσουμε στο τραπέζι και να κάνουμε μια ανακοχή και να διαπραγματευτούμε, διότι πολύ απλά είμαστε και δύο σύμμαχοι. Είναι η νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, δεν μπορεί να καταρρεύσει αυτό το πράγμα. Άρα, by hook or by crook που λένε και στο χωριό μου, θα λήξει. Να πούμε εδώ ότι αυτή η αντίληψη ότι μια ελληνοτουρκική σύραξη θα είναι εντυπωσιακή, εκρηκτική, αλλά λίγων ημερών και μετά θα μας μαντρώσουν οι μεγάλες δυνάμεις, δηλαδή το ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες, ώστε όλοι μαζί πλέον να βρούμε μια λύση. Στην Ελλάδα όχι απλώς διαχέεται πάρα πολύ, αλλά έχει γίνει και πιστευτεί, φοβάμαι, και από μεγάλο μέρος και του πολιτικού και του στρατιωτικού κόσμου, που σχεδιάζει ή έχει στο μυαλό του ότι κάτι τέτοιο θα είναι η λογική εξέλιξη, και άρα έχει επηρεάσει και πολύ μεγάλο μέρος της ελληνικής διπλωματίας, των ελληνικών δογμάτων, των ελληνικών εξοπλισμών, μια εκρηκτική δηλαδή κατάσταση, η οποία θα είναι ο λίγων ημερών. Και όποιος καταφέρει να αποκομίσει μεγαλύτερα κέρδη ή να έχει τις λιγότερες ζημίες, θα κατέβει μετά στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων από πλευράς ισχύως. Αλλά εδώ να πούμε ότι αυτό είναι μάλλον μια φαντασίωση ελληνική βολική και δεν εγγυάται κανένας ότι έτσι θα είναι πραγματικά. Και νομίζω το βιβλίο σου εκεί πάει να θίξει ένα κρίσιμο ζήτημα που είναι πολύ μεγαλύτερο του μυθιστορηματικού περιεχομένου. Πολύ σωστά το έθεσες. Πραγματικά η τριλογία εκεί θα φτάσει. Δηλαδή θα δούμε, κυρίως στο τρίτο βιβλίο, ήδη από το δεύτερο βιβλίο έχουν δημιουργηθεί προϋποθέσεις. Θα δούμε έναν πόλεμο ο οποίος δεν θα λήξει ούτε σε 24 όπως το πρώτο βιβλίο, ούτε σε 48, ούτε σε 36 ώρες. Δεν θα μπορεί να λήξει. Συνεπώς εκεί θα αντιμετωπίσουμε κάποια άλλα ζητήματα από αυτά που είδαμε στο πρώτο βιβλίο. Πώς μπορεί να ανταπεξέλθει η χώρα μας σε μια σε μια πολεμική σύγκρουση διαρκείας. Ξέρεις, όταν γραφόταν το πρώτο βιβλίο έγινε εισβολή στην Ουκρανία. Και τότε ακόμα, για άλλους λόγους βέβαια, εκεί δεν είναι ΝΑΤΟ, αλλά και τότε ακόμα οι περισσότεροι αναλυτές περιμέναν ότι αυτό το πράγμα θα διαρκέσει κάποιες μέρες, κάποιες εβδομάδες. Ναι, λέγανε ότι θα κερδίσει η Ρωσία γρήγορα και θα πάνε οι Ουκρανοί σε κάποιες διαπραγματεύσεις. Και τώρα είμαστε 1,5 χρόνο μετά. Ακριβώς. Και δεν σταματάει τίποτα και βλέπουμε το αντίθετο, ότι προδιαγραφές να συνεχιστεί, κανείς δεν ξέρει βέβαια, να συνεχιστεί για άλλο 1,5 χρόνο ή κανείς δεν ξέρει το πότε. Ακριβώς. Κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει στο Ισραήλ. Άλλη ανάφλεξη. Ναι, δηλαδή, βλέπουμε ότι ο κόσμος μας δηλαδή έχει αλλάξει και έχει φύγει λίγο από αυτή τη θεώρηση που ήταν ίσως βολική, αυτή που περιέγραφες, ότι έχει μεγάλο μέρος της κοινωνίας και της ηγεσίας της χώρας ίσως την ενστερνίζεται. Και έτσι λοιπόν, λίγο μετά αφού άρχισα να γράφω το πρώτο βιβλίο, αποφάσισα ότι θα ήθελα να μεγαλώσει αυτό το πράγμα και να φτάσει και να αγγίξει αυτό το ακόμα πιο δυστοπικό και ακόμα πιο δύσκολο σενάριο, που λέει ναι, πώς θα ανταπεξέλθει η χώρα από πλευράς υποδομών, από πλευράς ανθρώπων, από πλευράς επάρκειας στις βασικές αγαθά και στις βασικές ανάγκες, από πλευράς εξοπλισμών, πυρομαχικών, από πλευράς ένα σωρό πραγμάτων. Οικονομίας ακριβώς. Δηλαδή, με ποιο τρόπο θα μπορέσεις να συνεχίσεις να πολεμάς εάν δεν λήξει. Το πρώτο βιβλίο άγγιξε το άλλο σενάριο που λέει ότι θα υπάρξει λήξη σύντομα, είναι δεδομένο αυτό. Το θέμα είναι μέχρι τότε να μην έχεις χάσει έδαφος, να μην κάτσεις στο τραπέζι χωρίς κανένα δυο νησιά. Αυτό μας έδειξε το πρώτο βιβλίο. Το τρίτο βιβλίο θα λέγεται κατάσταση πολιορκίας και θα δείξει έναν πόλεμο τέτοιο, ο οποίος δεν λύγει και πρέπει η χώρα να στραγγίξει ό,τι έχει και όπου μπορεί να βρει δυναμικό ανθρώπινο και άλλο για να ανταπεξέλθει. Το δεύτερο βιβλίο κάνει κάτι πολύ σημαντικό, ο Σκοτεινός Ουρανός. Για να μπορέσει να γίνουν τα πράγματα του τρίτου βιβλίου πιο ρεαλιστικά και πιο πιστευτά, πρέπει να συντελεστούν κάποιες αλλαγές στο περιβάλλον το γεωπολιτικό σε σχέση με αυτά που γνωρίζουμε σήμερα, γιατί σήμερα η αλήθεια είναι ότι είναι κάπως δύσκολο να φανταστούμε δύο συμμάχους του ΝΑΤΟ να μην
συμμορφώνονται εν τέλει με τις επιταγές των ΗΠΑ. Όμως στο δεύτερο βιβλίο συμβαίνουν πράγματα και θάματα τα οποία θα μας βοηθήσουν να διαβάσουμε τα γεγονότα του τρίτου βιβλίου με άλλο μάτι. Να σε ρωτήσω εδώ, γιατί μιλάμε ταυτόχρονα για το δεύτερο βιβλίο που βγαίνει σε λίγες μέρες στα βιβλιοπωλεία, αλλά και για το τρίτο. Έχεις κάνει ένα πλήρες σχεδιάγραμμα δεύτερου και τρίτου, δηλαδή ξέρεις που θα καταλήξει το τρίτο, είναι οριστικό το σενάριό σου ή είναι ακόμα το τρίτο, έχεις κάποιες διαμορφώσεις? Ναι. Θα σου πω, πλήρες σχεδιάγραμμα εγώ προσωπικά δεν είχα ποτέ. Δηλαδή έγραφα και λυνόντουσαν ερωτηματικά στην πορεία που είχα. Είχα όμως πάντα ένα σκελετό από την αρχή. Και όταν αποφάσισα ότι θα γίνει αυτό τριλογία, είχα το βασικό σκελετό. Ήξερα τι θέλω να συμβεί στο δεύτερο βιβλίο και τι θέλω να συμβεί στο τρίτο. Okay. Αυτό που ρώτησες τώρα συγκεκριμένα για το τρίτο βιβλίο, το πιο δύσκολο πράγμα να αποφασίσω είναι το πώς ακριβώς θα τελειώσει. Και όχι το πώς θα τελειώσει ως προς το ποιος νίκησε, ποιος έχασε, τι έγινε, ως προς το αποτέλεσμα των επιχειρήσεων και του πολέμου, αλλά τελικά, μετά από όλο αυτό που περιγράφεται σε 3 ολόκληρα βιβλία, ποιο είναι το κύριο μήνυμα που αφήνει στον αναγνώστη αυτή η ιστορία. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι για το τελείωμα 3 βιβλίων. Okay. Γιατί δεν θες να γράψεις, από ό,τι καταλαβαίνω, απλώς μια πολεμική περιπέτεια φαντασιακή, αλλά να μείνει και μια ουσία, ένας προβληματισμός στον αναγνώστη. Ακριβώς. Να πω εδώ για τους αναγνώστες μας ότι ο Μίλτος ασκείται με το πρώτο βιβλίο, το δεύτερο τώρα και το τρίτο, που ελπίζουμε να το δούμε σε κάνα χρόνο από σήμερα. Θα προσπαθήσω. Είναι πολύ νωρίς για να δεσμευτώ, αλλά θα προσπαθήσω. Ασκείται λοιπόν σε αυτό που διεθνώς λέγεται ρεαλιστική πολεμική μυθιστορία, η οποία τι είναι? Δεν είναι απλώς ένα μυθιστόρημα, δεν είναι γράψιμο ενός μυθιστορηματικού κειμένου, είναι μια πολύ εξειδικευμένη παράμετρος λογοτεχνική, η οποία τι κάνει? Εστιάζει σε θέματα διεθνών σχέσεων, γεωπολιτικής και πολέμου κυρίως, πολεμικών επιχειρήσεων, με φοβερό ρεαλισμό. Δηλαδή δεν κατασκευάζει ο συγγραφέας ένα δικό του πλανήτη, ένα δικό του κόσμο, χρησιμοποιεί απόλυτα ρεαλιστικά και πρακτικά στοιχεία, πολιτικά, γεωπολιτικά, οικονομικά, στρατιωτικά, αμυντικά, τεχνολογικά, καθημερινά πράγματα που τα βλέπουμε σήμερα και τα βιώνουμε, άρα θέλει μια πολύ μεγάλη μελέτη και προεργασία, και με βάση αυτά χτίζει ένα μυθιστορηματικό σενάριο, το οποίο αναλόγως βεβαίως και τις ικανότητές του μπορεί να γίνει πάρα πολύ εντυπωσιακό και ενδιαφέρον και να ενθουσιάσει τους αναγνώστες. Ο πιο γνωστός, τουλάχιστον στον χώρο το δυτικό, τέτοιο συγγραφέα σύγχρονος είναι ο Τόμ Κλάνσι, που πολλά βιβλία του έχουν γίνει ήδη και μεγάλες επιτυχίες στο Hollywood, όπως παραδείγματος χάρη το Κυνήγι του Κόκκινου Οκτώβρη ή οι ταινίες με τον ήρωά του, τον Τζακ Ράιαν. Ο Μίλτος έχει ήδη αποκλειθεί από αρκετούς αναγνώστες στην Ελλάδα ως Τόμ Κλάνσι της Ελλάδος. Βαρύ το φορτίο. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αισθάνθηκες να πούμε λίγο για το τεχνικό κομμάτι της υπόθεσης. Ναι. Πώς ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται στην καθημερινότητά του με... Δουλεύω στο technology industry, είμαι στέλεχος σε μια εταιρεία τεχνολογία, software, με διεθνείς πελάτες κλπ. Security έχει μέσα κλπ. Έχω σχέση με το χώρο της τεχνολογίας μεν, αλλά με το χώρο της άμυνας και της διπλωματίας όχι άμεση επαγγελματική, μόνο μέσω ανθρώπων και καταστάσεων που έχω ζήσει. Ωραία, άρα λοιπόν ένας άνθρωπος με το δικό σου παρελθόν και περιβάλλον, πώς μπαίνει στο χώρο των πολύ εξειδικευμένων γνώσεων και περιγραφών αμυντικών καταστάσεων? Ωραία, πρώτα απ' όλα μπαίνει από μικρό παιδί, γιατί αυτό είναι ένα μικρόβιο που έχουμε μερικοί άνθρωποι, έτσι και γνωστό σε όλους και το αγαπάμε και το εξασκούμε, άρα ο χρόνος που έχουμε αφιερώσει σε αυτό είναι αμέτρητος. Δεύτερον, είναι εμένα τουλάχιστον μου φάνηκε σημαντικό, ειδικά στο πρώτο βιβλίο, να έχω βιώσει καταστάσεις ως μάρτυρας, τις οποίες περιγράφω στο βιβλίο. Υπάρχουν μέρη και άνθρωποι τους οποίους περιγράφω που τα έχω δει με τα μάτια μου, που τους έχω γνωρίσει. Αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Δηλαδή η έρευνα, η τεχνικό, αν θες, επιχειρησιακή, μπορεί να γίνει και από τον καναπέ, αλλά είναι δύσκολο να αντιληφθείς, για να τους περιγράψεις μετά,
πώς λειτουργούν αυτοί οι άνθρωποι, οι ήρωες που περιγράφονται στο βιβλίο. Π.χ. ας πούμε στο πρώτο βιβλίο έχουμε μεγάλες περιγραφές στο Καστελόριζο. Ένα μεγάλο μέρος του σκηνικού είναι στο Καστελόριζο. Ναι. Αυτό ήταν ένα κομμάτι το οποίο ερεύνησα γιατί δεν γνώριζα ομολογώ. Τα κομμάτια τα αεροπορικά και τα ναυτικά όμως μου ήταν νομίζω πιο εύκολο να φανταστώ τους ήρωές μου πώς θα μιλούσαν, πώς θα έπραταν και πώς όχι, επειδή έχω κάποια προσωπικά βιώματα. Ένα κομμάτι ας πούμε, που με δυσκόλεψε στο δεύτερο βιβλίο, για να περάσουμε και στο Σκοτεινό Ουρανό, είναι ότι έχω μια υποβρυχιακή πλοκή που έλειπα από το πρώτο βιβλίο. Είπες άλλωστε για τον Tom Clancy, νομίζω ξεκίνησε με το κυνήγι του Κόκκινου Οκτώβρη. Είναι λοιπόν κάτι το οποίο εγώ μέχρι τώρα στη ζωή μου δεν είχα γνωρίσει υποβρυχιάδες. Και είχα μια πάρα πολύ μεγάλη, αν θες, όχι αγωνία, αλλά περιέργεια να καταλάβω ένας άνθρωπος που ζει σε αυτό το πολύ ειδικό περιβάλλον. Είναι πραγματικά πάρα πολύ. Σε ένα σωλήνα, ας πούμε, 200 μέτρα κάτω από το νερό, που ξέρεις ότι το περιβάλλον θέλει να σε σκοτώσει. Δεν θέλει ο εχθρός, θέλει το περιβάλλον πρώτα απ' όλα. Είναι σαν ένα διαστημόπλιο. Και ήμουν σίγουρος από την αρχή ότι πρέπει να γνωρίσεις αυτούς τους ανθρώπους, να καταλάβεις πώς σκέφτονται. Ξέρω, ας πούμε, πώς επηρεάζει έναν αεροπόρο η δουλειά του, τον τρόπο σκέψης του, στη ζωή του, στην καθημερινότητα μετά από πολλά χρόνια. Πώς έναν καπετάνιο σε μια γέφυρα, το ότι έχει 200 ανθρώπους ψυχές πάνω πλήρωμα. Αυτά είναι στοιχεία της δουλειάς σου, τα οποία σου διαμορφώνουν το χαρακτήρα με τα χρόνια. Στο υποβρύχιο τι γίνεται. Μου έλειπε αυτή η γνώση. Μου πήρε πολύ καιρό για να μπορέσω να βρω τρόπο να το προσεγγίσω και να το ερευνήσω, για να μιλήσω για έναν κυβερνήτη, ας πούμε, ενός υποβρυχίου και να μην λέω μπουρδες τώρα, ότι φαντάζομαι εγώ. Και άρα μίλησες με κυβερνήτες υποβρυχίου. Εντάξει, δεν λέγεται. Έκανα την έρευνα μου. Εντάξει, δεν θα εκθέσουμε κανένα, αλλά μπορώ να πω και εγώ από τη δική μου πλευρά της πτήσης, που βρισκόμαστε σε επαφές συχνές με αξιωματικούς όλων των κλάδων των ενόπλων δυνάμεων, είτε εν ενεργεία είτε απόστρατους, οι οποίοι σχολιάζοντας τη δουλειά του Μίλτου όπως την είχαν δει στο πρώτο βιβλίο, βεβαίωσαν και οι ίδιοι για την ρεαλιστικότητα και αυθεντικότητα των περιγραφών τους, και έχοντας διαβάσει και το δεύτερο τόμο πριν και στα βιβλιοπωλεία, γιατί ο Μίλτος ήταν ευγενής να μου τον δώσει, μπορώ και εγώ να βεβαιώσω ότι υπάρχει αυτή η περιζήτητη αυθεντικότητα, γιατί είναι πολύ σημαντικό στα θέματα και τα μυθιστορηματικά, αλλά κυρίως τα ουσιώδη γεωπολιτικά και πολεμικά, να μην μιλά στον αέρα. Είναι πολύ εύκολο για ένα συγγραφέα να κατασκευάσει ό,τι θέλει και να φτιάξει από μηχανής θεούς και καταστάσεις οι οποίες να εκβιάζουν το αποτέλεσμα εύκολα, αλλά είναι πολύ πιο δύσκολο να προσαρμόσεις αυτό που θες να πεις πάνω σε μια πραγματικότητα η οποία έχει τα πάντα μέσα. Και πολυσύνθετες μηχανές και πολύπλοκους ανθρώπους με τις αδυναμίες τους και πράγματα που δεν δουλεύουν και πράγματα που θα σε ξαφνιάσουν και πράγματα απειρχιωμένα. Όλα μαζί πρέπει να συνθέσουν μια αντίληψη η οποία να δίνει ρεαλισμό στο μυθιστόρημα, αλλά και περιεχόμενο κυρίως. Ο Σκοτεινός Ουρανός, λοιπόν, τώρα ο δεύτερος τόμος, μπορώ να πω σαν αναγνώστες ότι ξεφεύγει από τον ελλαδικό χώρο και έχει μια μεγάλη δράση κάπου στη Μέση Ανατολή. Να μην μπούμε ακριβώς, αλλά σε μια κοντινή μας Μέση Ανατολή. Πώς φτάνουμε εκεί πέρα? Θα έλεγα ότι η Σπίθα ξεκινάει από τη Μέση Ανατολή. Η δράση, το κύριο θέατρο που βλέπουμε είναι η Ανατολική Μεσόγειος, όπως μας αρέσει να τη λέμε εμείς Ανατολική Μεσόγειο, δηλαδή από την Κύπρο, ας πούμε, και κάτω και από το Καστελόριζο και πέρα, ας πούμε. Ενώ κανονικά Ανατολική Μεσόγειος είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο. Πώς φτάσαμε εκεί? Το βιβλίο Σκοτεινός Ουρανός ξεκινάει εκεί ακριβώς που τελείωσε το πρώτο βιβλίο. Άρα βλέπουμε δύο χώρες. Στο πρώτο μέρος, ο Σκοτεινός Ουρανός χωρίζεται σε 3 μέρη. Στο πρώτο μέρος, λοιπόν, βλέπουμε πως ξημερώνει η επόμενη μέρα μετά από ένα πόλεμο. Βλέπουμε δύο χώρες οι οποίες σέρνονται. Που έχει συμβεί στο πρώτο βιβλίο. Ένας πόλεμος μιας ημέρας. Μια σύγκρουση μιας ημέρας. Ακριβώς. Αλλά αιματηρός. Πολύ. Και βλέπουμε τώρα πώς σέρνονται αυτές οι δύο χώρες στις διαπραγματεύσεις, υποτίθεται, με το πατρονάρισμα των Αμερικάνων. Αλλά φύλλα και τα ρούχα, σου λέει, και οι δύο προετοιμάζονται για το ενδεχόμενο του τι θα γίνει αν καταρρεύσει η διαδικασία και έχουμε πάλι ανάφλεξη. Η Ελλάδα βρίσκεται σε πολύ δίνη θέση μετά από αυτά που είδαμε στο πρώτο βιβλίο, αν το σκεφτούμε, και αυτά περιγράφονται στην αρχή του Σκοτεινού Ουρανού. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι έχει χάσει ανθρώπους, τρομερά δυσαναπλήρωτους ανθρώπους, και έχει χάσει καράβια και ούτω καθεξής.
ό,τι αξιόλογο όπλο είχαμε, στο πρώτο βιβλίο διαβάσαμε να το καταξοδεύουμε εναντίον μη επανδρομένων και ούτω καθεξής. Δηλαδή πύραυλοι Αστέρ, πύραυλοι Εξοσέτ, πύραυλοι Μέτεορ φεύγαν εκεί και η χώρα μετά από αυτή την σύγκρουση έχει καράβια με άδεια κελιά πυράβλων. Οι παραγγελίες στα εργοστάσια, όπως ξέρεις καλύτερα από μένα, παίρνουν χρόνια να ξαναγίνουν, να καλυφθούν, και επιπλέον η χώρα δεν έχει και φράγκο, διότι η οικονομία υπέστη τεράστιο πλήγμα από αυτό που έγινε κατά καλό καιρό. Ναι, αυτό είναι ο μόνιμος φόβος στην Ελλάδα, ότι αν γίνει πόλεμος, μην γίνει κατά καλό καιρό και χάσουμε τους τουρίστες. Είναι μια από τις παραλογισμούς τους ελληνικούς. Στην Ελλάδα προετοιμαζόμαστε για πόλεμο, ή τουλάχιστον θέλουμε να λέμε στον εαυτό μας έτσι, αλλά προσπαθούμε να μην χαλάσουμε τα μπάνια μας, να μην χάσουμε τον τουρισμό, να μην πέσει πάνω σε Σαββατοκύριακο, να μην πέσει πάνω σε Χριστούγεννα και Πάσχα. Γενικώς, αν η Ελλάδα συρθεί σε πόλεμο, η εθνική απέτηση είναι να μας βολέψει και λιγάκι και να μην κρατήσει βεβαίως και πάρα πολύ. Παρόλο που είδαμε ότι και οι δύο πόλεμοι, οι δύο ευνηδιασμοί του Ισραήλ έγιναν πάνω σε γιορτές. Ναι, ακριβώς. Τέλος πάντων, για να επανέλθω λοιπόν, αυτά τα κομμάτια τα βλέπουμε στο πρώτο βιβλίο, τη θέση στην οποία βρίσκεται η Ελλάδα και τι μπορεί να κάνει μπροστά σε αυτά τα διέξοδα. Δηλαδή, θεώρησα ότι το δεύτερο βιβλίο μου δίνει την δυνατότητα να αρχίσω να μιλάω για πράγματα που θα μπορούσαν να αλλάξουν. Στο πρώτο βιβλίο βλέπαμε με μεγάλη προσήλωση νοοτροπίες και καταστάσεις τις οποίες γνωρίζουμε σήμερα. Μπορεί να μιλάει για το 2029, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Ναι, τοποθετεί τη δράση το 2029, ακριβώς. Αλλά ουσιαστικά είναι σημερινή. Ναι. Στο δεύτερο βιβλίο καλούμε να περιγράψω πώς θα είναι μια χώρα μετά από έναν πόλεμο που έχει να συμβεί πάρα πολλές δεκαετίες στη χώρα μας. Και εκεί θεωρώ ότι έρχεται η ώρα να κοιτάξουμε λίγο στον καθρέφτη και να αντιμετωπίσουμε κάποιες παγιωμένες νοοτροπίες, ίσως και πεποιθήσεις δεκαετιών, και να κοιτάξουμε πώς μπορούμε να τις γυρίσουμε. Άρα θα δούμε εκεί να δοκιμάζει η χώρα κάποια out of the box. Καμιά φορά συζητάμε στα άρθρα και συζητήσεις πτήσεις, ξέρεις. Υπάρχει ένα πολύ, εγώ θα έλεγα ρομαντικό, κατά τη δική μου άποψη, αεροπορικό out of the box, το οποίο το παρακολουθούμε από κοντά, και ναυτικό αντίστοιχα, και του στρατού, καθώς η χώρα προετοιμάζεται. Θα αγγίξουμε θέματα που δεν είχαμε αγγίξει στο πρώτο βιβλίο, δηλαδή τι σημαίνει εθνοφύλακες, τι σημαίνει αποστρατεία, τι σημαίνει απόσυρση παλαιού υλικού, διάφορα τέτοια θέματα, καθώς η χώρα θα προσπαθεί να στραγγίξει δυναμικό από όπου είναι διαθέσιμο αυτό. Στο δεύτερο μέρος του βιβλίου λοιπόν ξεκινάει η δράση, και εκεί έρχεται, τώρα πια φτάνω στην ερώτησή σου να απαντήσω, πώς φτάσαμε τόσο μακριά. Εκεί υπάρχει μια εξέλιξη σε ένα θέατρο που δεν το περιμένει κανείς, ενώ υποτίθεται ότι συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις με τους Τούρκους, την οποία εκμεταλλεύονται κάποιες δυνάμεις μέσα στην Τουρκία, οι οποίες υπογείως απεργάζονται την ειρήνη, γιατί έχουν και αυτοί τα θέματα τους. Το βιβλίο θα μπει πολύ περισσότερο πιο βαθιά στα εσωτερικά της Τουρκίας από ό,τι είχε μπει το πρώτο. Να πούμε εδώ ότι η Τουρκία, η ανάλυση και η κατανόηση της Τουρκίας στην Ελλάδα είναι πολύ λήψη. Πάρα πολλοί κόσμος βλέπει την Τουρκία τελείως, να το πω έτσι, να τολμήσω να το πω απλοϊκά. Τη θεωρεί ως ένα κράτος το οποίο είναι εξορισμού κακό, ο εχθρός μας, είναι πρωτόγονοι, άγονται και φέρονται από μια έτσι, ξέρω εγώ, τρέλα και ένα ανθεληνισμό, και είναι οι κακοί της ιστορίας που θα μας επιτεθούν. Η Τουρκία είναι πολύ πιο σύνθετη σαν χώρα, έχει μια πάρα πολύ μεγάλη εσωτερική αντιπαράθεση μεταξύ πολλών δυνάμεων κοινωνικών, πολιτικών, θρησκευτικών, ιστορικών, έχει ταξικές αντιπαραθέσεις, έχει πάρα πολλά ζητήματα εσωτερικά, και άρα αυτά πρέπει να τα καταλάβει κανείς όσο μπορεί και να τα μελετάει, για να μήπως μπορέσει και προβλέψει σε κάποιο βαθμό πώς θα εξελιχθεί αυτή η χώρα και πώς θα συμπεριφερθεί εναντί ημών. Αλλά η απλοϊκή αντίληψη, ο κακός Τούρκος, δεν ισχύει. Όχι ότι δεν υπάρχει επιθετικότητα της Τουρκίας απέναντι στην Ελλάδα, υπάρχει και είναι εκφρασμένη και με 1000 τρόπους. Αλλά το πώς αυτή εξελίσσεται, πώς αυτή θα εκδηλωθεί, πώς αυτή θα έχει παραμέτρους διπλωματικές, στρατιωτικές, στην Ελλάδα δεν το αναλύουμε σωστά, τουλάχιστον στο δημόσιο χώρο, και παραμένουμε εγκλωβισμένοι σε μια απλοϊκή αντίληψη της χώρας, και αυτό φοβάμαι ότι
φθήνει και το δημόσιο διάλογο πάρα πολύ. Πάρα πολύ σωστά το θέτεις. Συμφωνώ απόλυτα εγώ. Και για αυτούς τους λόγους έκανα και την επιλογή, αν θες, αφενός να δούμε ένα πολιτικοκατασκοπικό θρίλερ στο δεύτερο βιβλίο που έχει να κάνει με την Τουρκία και τα εσωτερικά τους, αλλά να δούμε επίσης και την αξία εδώ στην Ελλάδα του να αναλύεις σωστά τις κινήσεις της Τουρκίας και τις πληροφορίες που έρχονται από αυτή τη χώρα. Και να δείξουμε και τη δυσκολία να τα αναλύσουμε. Ακριβώς. Υπάρχει δηλαδή και στην Ελλάδα ένα κομμάτι που μιλάει για την συλλογή και αξιολόγηση κυρίως πληροφορίας. Αυτό είναι ένα τεράστιο κομμάτι, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσον το αντιλαμβάνεται πολλοί κόσμος. Δεν είναι μόνο η συλλογή της πληροφορίας, δηλαδή όλες αυτές οι συνωμοσίες που ακούγονται, κατά την άποψή μου ότι είναι συνωμοσίες, ότι οι Αμερικάνοι για την 11η Σεπτεμβρίου γνώριζαν, ότι οι Εβραίοι τώρα για την επίθεση στις 7 του μήνα γνώριζαν. Προφανώς και μπορεί οι μυστικές υπηρεσίες αυτών των χωρών να είχαν κάποιες πληροφορίες στα χέρια τους. Αυτό που δεν καταλαβαίνει ο κόσμος ότι αυτοί μαζεύουν χιλιάδες κομμάτια πληροφορίας καθημερινά. Εκατομμύρια. Ακριβώς. Και πρέπει να αξιολογήσουν τι από αυτά είναι τζούφιο και τι είναι κάτι στο οποίο πρέπει να δράσεις. Εκεί είναι το παιχνίδι το δύσκολο. Έτσι. Εκ των υστέρων βέβαια μπορείς να πεις ότι αυτό που αγνόησα ήταν αυτό που έπρεπε να δώσω σημασία. Αλλά είναι πάντα εκ των υστέρων. Ακριβώς. Άρα ο σκοτεινός ουρανός λοιπόν ακουμπάει και τέτοια θέματα και τα φωτίζει λίγο ως προς τα δικά μας κομμάτια και τελικά καταλήγει να έχουμε μία αντιπαράθεση στρατιωτική στην Ανατολική Μεσόγειο, δηλαδή μακριά από τις βάσεις μας, τις ναυτικές και αεροπορικές. Θα δούμε δηλαδή και επιχειρησιακά τι δυσκολίες έχουμε εκεί. Και θα δούμε όμως και στο τρίτο μέρος του βιβλίου πώς αυτές οι εξελίξεις, γιατί κατά την άποψή μου αυτά τα δύο θέατρα είναι, το Αιγαίο ας πούμε και η Ανατολική Μεσόγειος είναι αλληλένδετα, πώς θα μεταφερθεί αυτό στον ελλαδικό χώρο αν θες και θα οδηγήσει σε ανάφλεξη η οποία θα περιγραφεί πλέον στο τρίτο βιβλίο. Να κάνω μια ερώτηση εκ του πονηρού, γιατί πρέπει νομίζω να την κάνω. Ένας άνθρωπος σαν και εσένα και ένα μέσο όπως η Πτήση που δημοσιεύει και έχει εξειδικευτεί σε θέματα άμυνας και γεωπολιτικής. Είμαστε πολεμοκάπηλοι που τα ασχολούμαστε με όλα αυτά. Θέλουμε τον πόλεμο, ρεθιζόμαστε με αυτές τις σκηνές βίας, πώς το λένε, γευματίζουμε με αίμα κάθε μέρα. Δηλαδή υπάρχει μια τέτοια αντίληψη και πώς εμείς απαντάμε σε αυτήν την ερώτηση. Εγώ μπορώ να απαντήσω πλέον τις πτήσεις, αλλά μιλάμε για σένα σήμερα. Πολύ δύσκολη ερώτηση. Πραγματικά πολύ δύσκολη. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω, μπορώ όμως να σου δώσω δύο παραδείγματα από πράγματα που έχω αισθανθεί τον τελευταίο καιρό. Δύο συναισθήματα τα οποία έχω προσέξει ότι τα αισθάνθηκα και εντυπωσιάστηκα. Το πρώτο είναι όταν βλέπω πλέον μία έκθεση πολεμικού υλικού οι εταιρείες να φέρνουν εκθέματα και νέα προϊόντα τα οποία έχουν σχεδιάσει από διδάγματα που βγήκαν από τα πεδία των μαχών στην Ουκρανία μόλις πριν από λίγους μήνες, και αυτό το πράγμα έχει ήδη γίνει προϊόν, έχει σχεδιαστεί, έχει φτιαχτεί μακέτα, έχει κοστολογηθεί και είναι κάποιοι πολιτές και το πουλάνε. Έχω αισθανθεί για πρώτη φορά στη ζωή μου άσχημα ότι αυτό είναι ένα εμπόριο που πραγματικά, δηλαδή αυτό το δίδαγμα που είναι αίμα ανθρώπων που το βλέπαμε στις κάμερες από τα drones, μπορεί να φταίει και αυτό, ότι στην Ουκρανία βλέπουμε τα πάντα πλέον από τα drones, ότι έχει γίνει ήδη προϊόν και έχει ένα ταμπελάκι τιμής επάνω, αυτό με ενόχλησε πάρα πολύ. Θέλω να σου πω, είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που το έχω νιώσει. Και ταμπελάκι έμεσο δοκιμασμένο στην πράξη. Ακριβώς. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι, έχω ένα παράξενο συναίσθημα. Ξέρεις, τα έχουμε συζητήσει και τα έχουν σχολιάσει και οι φίλοι στην Πτήση. Πολλά πράγματα που έχω γράψει στο πρώτο βιβλίο και τώρα στο δεύτερο δεν έχει κυκλοφορήσει, αλλά το έχω δει να συμβαίνει στον δεύτερο βιβλίο. Συμβαίνουν πράγματα στη διεθνή ιδιοσιογραφία που τα κάνουν να μοιάζουν λίγο προφητικά αυτά που έγραψε ο Αντωνιάδης. Καμία σχέση βέβαια, ούτε μελλοντολόγος είμαι, ούτε έχω εκ των έσω πληροφορίες τέτοιες και δεν θα τις έκανα και βιβλία αν τις είχα, δηλαδή να σκεφτούμε. Απλώς είναι λογικό όταν κάθεσαι και σκέφτεσαι, μελετάς και γράφεις πολλά ενδεχόμενα, σε κάποια θα πέσει και μέσα. Έτσι. Έχω πιάσει τον εαυτό μου να βλέπει να συμβαίνει κάτι άσχημο στις ειδήσεις και να λέει, η πρώτη μου σκέψη είναι αντί να δείξω κάποιο έμπαθη που λέμε, πώς να σου πω, απέναντι σε αυτό που συμβαίνει, είναι είδες, το είχα πει αυτό. Ναι.
Και αυτό είναι λίγο. Με έχει τρομάξει. Δηλαδή, πραγματικά, μήπως γινόμαστε πολεμοκάπηλοι κάνοντας αυτή τη δουλειά τελικά με αυτή την τριβή. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ποια είναι η απάντηση. Εγώ σου λέω. Η απάντηση που εγώ έχω να δώσω είναι το εξής, ότι όσοι ασχολούμαστε με τα αμυντικά και έχουμε σώα στα σφρένας, βάζω αυτή την παράμετρο, το κάνουμε ούτε γιατί φαντασιωνόμαστε πόλεμο, ούτε γιατί εξιταριζόμαστε από το αίμα, ούτε γιατί έχουμε κάποια έτσι, πώς το λένε, ενδόμηχη έξαρση μέσα μας και θέλουμε, ας πούμε, να αναδειχθούμε ήρωες σε κάποιο μελλοντολογικό πολεμικό πεδίο. Συζητάμε για αυτά τα ζητήματα γιατί βλέπουμε ότι η άμυνα μιας χώρας δεν είναι ποτέ κάτι που μπορείς να το διαχωρίσεις από την καθημερινή πολιτική της. Δηλαδή η χώρα, κάθε κουλτούρα, κάθε πολιτισμός, κάθε κοινωνία οφείλει να έχει στο μυαλό της ότι η καθημερινότητα που ζει υφίσταται μόνο και μόνο γιατί έχει ειρήνη. Και άρα αυτή η καθημερινότητα μπορεί την επόμενη μέρα να ρισκαριστεί, να κινδυνεύσει, διότι θα υπάρχει ένας αντίπαλος, αντίζηλος, επίζηλος, πείτε τον όπως θέλετε, ο οποίος θα θελήσει από αυτή την καθημερινότητα κάτι να εφαρπάξει. Αυτό λοιπόν είναι ιστορικό γεγονός, δεν είναι κάποια δική μου ή δική σου οποιοδήποτε αντίληψη. Άρα εμείς απλώς που ασχολούμαστε με αυτά βλέπουμε στο κάθε μέρα μία μικρή σκιά κάπου γύρω μας και λέμε αυτή τη σκιά πρέπει να τη μελετήσουμε μήπως συμβεί. Το απευχόμαστε, αλλά βλέπουμε τη σκιά μέσα στον ήλιο. Ακριβώς. Μίλτο, να πούμε κάτι στο βιβλίο, μάλλον στο διήγημα που δημοσιεύτηκε στο site της πτήσης τον Ιούνιο του 2022, υπήρξαν πραγματικά χιλιάδες σχόλια από κάτω. Και μάλιστα στα πολλά από αυτά τα σχόλια των αναγνωστών μας σου κάνανε πολλές φορές και παρατήρηση. Γιατί το έχεις γράψει αυτό, γιατί άλλαξε την πορεία πώς το λένε, του σεναρίου, πρέπει να κάνουμε αυτό, πρέπει να κάνουμε εκείνο. Δηλαδή σε οθούσαν επειδή δημοσιευόταν το διήγημα σε συνέχειες. Υπήρχε λοιπόν έτσι η αγωνία του κοινού μήπως κατευθύνει το συγγραφέα προς τα εκεί που τους άρεσε. Σε επηρέασε αυτό τότε, δηλαδή άλλαξε κείμενο ή έπιασε έτσι κάποια στιγμή αγωνία, μήπως να το αλλάξω, μήπως το κοινό έχει ένα δίκιο. Θα σου πω. Ως προς την συνολική κατεύθυνση του έργου, όχι. Δηλαδή αντιμετώπισα με ψυχραιμία τις αρχικές ενστάσεις των ανθρώπων φυσικά για τις αγωνίες τους στα πρώτα κομμάτια που τρώγαμε ξύλο, γιατί θεώρησα ότι αυτό είναι καλό σημάδι, ότι δημιουργεί αγωνία το διήγημα έτσι όπως είναι γραμμένο στον αναγνώστη. Ωστόσο υπήρξαν αρκετά σχόλια τα οποία ήταν σημαντικά ως προς το να διορθώσεις κάτι που έλειπε ή κάτι που σου έχει ξεφύγει. Ήταν φυσικά τρομερά σημαντικά ως προς το ηθικό κομμάτι για μένα, γιατί όταν το δημοσιεύσαμε αυτό ήταν στην αρχή ας πούμε ένα πείραμα και για τους δυο μας. Δεν ξέραμε πώς θα πάει, δηλαδή είναι θεωρώ ένα από τα σημαντικότερα πράγματα που συνέβησαν για να γίνει το Αγία Ώρα 0 μια σειρά βιβλίων όπως έχει γίνει σήμερα. Είναι ο ενθουσιασμός του κοινού της πτήσης. Εντάξει, γιατί στα social media κλπ. Δεν δίνω τόση σημασία. Οι άνθρωποι που σχολιάζουν είναι ένα κλειστό group το οποίο γίνεται και moderate, οπότε τους ξέρεις λίγο πολύ. Είναι άνθρωποι που έχουν άποψη, είναι άνθρωποι που είναι δύσπιστοι φυσικά. Και το ότι το δέχτηκε αυτό το κοινό για μένα ήταν, και με αυτόν τον τρόπο που το έκανε, ήταν καταλυτικό νομίζω. Να πούμε εδώ ότι ο Μίλτος στα βιβλία του και στο δεύτερο τόμο που συζητάμε σήμερα δεν γράφει μόνο το κείμενο, φτιάχνει σχέδια, σκίτσα, χάρτες, δηλαδή δίνει ένα πάτημα ρεαλισμού ακόμα περισσότερο. Ο αναγνώστης μπορεί να δει μέσα από οπτικό υλικό, μπορεί να δει τι είναι όλα αυτά που περιγράφονται, πού βρίσκονται, πού γίνονται, σε ποιες περιοχές του πλανήτη, πώς λειτουργεί ένα μηχάνημα, ένα όπλο. Και αυτό είναι μια εξτρά παροχή, δεν είναι πολύ συνηθισμένη στον χώρο αυτής της λογοτεχνίας, της πολεμικής. Δεν είναι, ναι. Το θεωρώ απαραίτητο. Στον χώρο του βιβλίου κάποιοι θα σου πούν ότι είναι και λίγο, ξέρεις... Ξενίζει. Ναι, ξενίζει. Τους λέει τι είναι κόμικ, ας πούμε, γιατί μας βάζει εικονογραφήσεις. Παρ' όλα αυτά, εγώ θεωρώ ότι αυτού του είδους το κείμενο θα το αντιληφθεί καλύτερα
ο αναγνώστης αν το οπτικοποιήσει κάπως. Είτε είναι χάρτης αυτό, είτε είναι αποστάσεις, είτε είναι κάποιο μηχανολογικό σχεδιάγραμμα για αυτό που περιγράφεται εκείνη τη στιγμή, το οποίο είναι σημαντικό για την πλοκή και όχι απλώς για να μαθαίνουμε για εξαρτήματα. Άρα έχω αποφασίσει ότι έτσι συνεχίζω. Έτσι είναι και ο Σκοτεινός Ουρανός. Έχει πολλά σχεδιαγράμματα μέσα. Θεωρώ ότι είναι απαραίτητα εκεί που τα έχω βάλει. Έχει επιπλέον, και αυτά είναι σχόλια που ήρθαν από τους αναγνώστες του βιβλίου, έχει διάφορες βελτιώσεις ως προς την έκδοση ο Σκοτεινός Ουρανός σε σχέση με την έκδοση του πρώτου βιβλίου. Και αυτές είναι οι εξής. Πρώτα απ' όλα στο πρώτο αίμα, που ήταν το πρώτο βιβλίο, είχαμε ένα ευρετήριο όρων στο τέλος, έτσι, αλφαβητικό, που περιγράφονταν όλα αυτά τα αρχικά, τα ακρονίμια, τα όπλα κλπ. Πολλοί κόσμος σχολίασε ότι δεν το είχε δει όταν ξεκίνησε να διαβάζει, ότι υπάρχει αυτό εκεί. Οπότε παιδεύτηκε πάρα πολύ μέσα στο κείμενο. Άλλοι πάλι που το είχαν δει είπαν ότι εντάξει, τώρα το να γυρνάς και λίγο τόσο μπρος πίσω κάθε τόσο δεν ήταν πολύ βολικό. Οπότε στο Σκοτεινό Ουρανό υπάρχει υποσημείωση, αριθμίση, και κάθε όρος περιγράφεται στην ίδια σελίδα σαν υποσημείωση στο κάτω μέρος που αναφέρεται πρώτη φορά. Αυτό είναι σημαντικό, υπάρχουν 170 τόσες, δεν θυμάμαι, υποσημειώσεις. Κάποιος άλλος είχε σχολιάσει, νομίζω στην πτήση, δεν θυμάμαι που το είχε σχολιάσει, ότι δεν είναι υποχρεωμένος ο αναγνώστης να διαβάζει αγγλικά. Υπήρχαν κάποιοι διάλογοι, ειδικά εκεί με τον πρόεδρο των Αμερικάνων κλπ. Έχω κάποιο λόγο που θέλω μερικές φορές να φαίνεται το αγγλικό κείμενο, γιατί η έκφραση που θα χρησιμοποιήσεις σε εκείνη τη γλώσσα μπορεί να αποδίδει πράγματα για το χαρακτήρα που ξέρεις, στο γύρο 0 δεν ασχολούμαστε πολύ να περιγράψουμε τους ανθρώπους. Τους μαθαίνουμε μέσα από αυτά που λένε και αυτά που κάνουν. Οπότε είναι σημαντικό μερικές φορές να υπάρχει αγγλική γλώσσα, αλλά στο Σκοτεινό Ουρανό έχουμε μεταφράσει ό,τι αγγλική φράση υπάρχει. Έχουμε βάλει χάρτες, μια και το ανέφερες, εκτός από αυτούς που υπάρχουν στο κείμενο, υπάρχουν 2 χάρτες ολοσέλιδες στην αρχή του βιβλίου, με 2 περιοχές και τα τοπονύμια τους, τα οποία θα ανατρέξουμε συχνά και θα περιγράψουμε. Το ένα είναι ένας χάρτης της Ανατολικής Μεσογείου, ο άλλος είναι ένας χάρτης της Κωνσταντινούπολης, με τις διάφορες περιοχές και τις γέφυρες, επειδή υπάρχει αρκετή πλοκή και δράση μέσα στην Κωνσταντινούπολη. Και πολλά άλλα. Όλα αυτά λοιπόν έχουν προκύψει από σχόλια που κάναν άνθρωποι αρχικά στην πτήση σε σχέση με το κείμενο και αργότερα για το βιβλίο όταν δημοσιεύτηκε το πρώτο, στα social media, σε email, σε μηνύματα, σε τηλέφωνα με έχουν πάρει. Είναι φοβερή ανταπόκριση του κόσμου. Δεν είναι μεγάλο το κοινό σε ένα τέτοιο βιβλίο σε σχέση με ένα βιβλίο, ξέρεις, τελείως διαφορετικού προσανατολισμού. Είναι όμως, σε ένα ρομαντικό μυθιστόρημα θα έχεις περισσότερο. Είναι όμως πάρα πολύ πιστό, αυτό έχω καταλάβει. Δηλαδή είναι άνθρωποι που το έχουν αγαπήσει αυτό το βιβλίο και αυτό είναι εξαιρετικό. Τώρα, στο Σκοτεινό Ουρανό, το δεύτερο τόμο, έχουμε και πολλούς νέους ήρωες, πολλούς νέους χαρακτήρες να αναδεικνύονται και κάποιοι από αυτούς είναι Τούρκοι. Και εγώ λέω πολύ καλά κάνεις, ακριβώς για να αναδείξουμε ότι δεν υπάρχουν ιστορίες χωρίς ανθρώπους από πίσω. Ναι. Το ανάποδο, οι άνθρωποι παράγουν ιστορίες. Έτσι. Πόσο εύκολο είναι να συνθέσεις ένα μυθιστορηματικό, παύλα ρεαλιστικό χαρακτήρα. Και μάλιστα μιας άλλης κουλτούρας. Ναι. Κοίταξε, θα σου πω, εγώ έχω την πολυτέλεια ακόμα, επειδή είναι το δεύτερο βιβλίο μόλις που εκδίδεται, δικό μου, ενώ ο Tom Clancy, ας πούμε, νομίζω έχει τα best sellers του μόνο, ήταν 17, κάτι τέτοιο, ένα τέτοιο νούμερο, ναι. Οπότε δεν ξέρω τι κάνει ένας τέτοιος άνθρωπος, ένας τέτοιος συγγραφέας. Εγώ που είμαι ακόμα στα πρώτα βήματα, μπορώ να σου πω ότι έχω την πολυτέλεια να φτιάχνω χαρακτήρες πατώντας πάνω σε ανθρώπους που έχω γνωρίσει. Και όχι να τους κατασκευάζω από λευκή κόλλα. Στην ουσία να φαντάζομαι κάποιον που τον ξέρω, ότι θα ήταν ωραία να τον έβλεπα σε αυτή τη σκηνή, και μετά να τον μασκαρεύω λίγο, να το φέρω στοιχεία, καταλαβαίνεις. Οπότε εγώ έχω αυτή την πολυτέλεια. Αργότερα κάποιος ο οποίος κάνει συνεχώς μυθοπλασία, δεν ξέρω ποια είναι η διαδικασία του, δεν γνωρίζω. Όσον αφορά τους Τούρκους χαρακτήρες που είπες, ναι, υπάρχουν καινούργιοι χαρακτήρες που τους παρακολουθούμε από κοντά στο δεύτερο βιβλίο, πλαισιώνοντας και έναν χαρακτήρα που τον ξέρουμε από το πρώτο βιβλίο, τον Τζεμ συγκεκριμένα, που ήταν στο Καστελόριζο.
Υπάρχουν όμως και διάφοροι στους οποίους αναφερόμαστε αναγκαστικά, οι οποίοι είναι ο πρόεδρος του ΑΚΠ, ο πρόεδρος του Κεμαλικού Κόμματος, του Ρεπουμπλικανικού μάλλον, ο πρόεδρος των Γκρίζων Λύκων. Ιστορικές φιγούρες. Είναι φιγούρες, ναι, στις οποίες εγώ έχω αποδώσει φυσικά φανταστικά ονόματα. Κάποιος που γνωρίζει λίγο την κατάσταση στην Τουρκία, το πολιτικό σύστημα κλπ. Θα καταλάβει Ποιος είναι. Έτσι, αλλά δεν μπορούσαμε να βάλουμε. Ας πούμε, στο δεύτερο βιβλίο δεν αναφέρεται πουθενά η λέξη Ερντογάν. Ναι. Δηλαδή, μιλάμε για αυτόν τον εκλειπώντα, τότε θα έχει πεθάνει ο Ερντογάν, λέει το βιβλίο. Εκλειπώντα πρόεδρο του ΑΚΠ που ήταν 20 χρόνια στην εξουσία και αυτά, και έχει ένα άλλο όνομα. Δεν μπορούμε να πούμε. Γιατί. Εντάξει, δεν υπάρχει. Ναι, είναι επικίνδυνο λίγο. Ωραία. Τελευταία ερώτηση. Το βιβλίο βγαίνει στα βιβλιοπωλεία. Στα βιβλιοπωλεία η επίσημη ημερομηνία είναι η 10η Νοεμβρίου. Okay. Είναι τέλος πάντων η ημερομηνία κατά την οποία αν κάποιος φίλος πάει στο βιβλιοπωλείο της γειτονιάς του και το ζητήσει, ο βιβλιοπόλης μπορεί να σηκώσει το τηλέφωνο, να πάρει το χονδρέμπορο που συνεργάζεται και να το έχει την ίδια μέρα ή την επόμενη. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πάει κάποιος για να το βρει εκεί που το έχουν. Θα το έχουν τα public, ο Ιαννός, τα μεγάλα, αλλά μπορεί οπουδήποτε να το παραγγείλει και θα το λάβει πολύ σύντομα. Ωραία. Και υποθέτω ότι θα κάνεις κάποιες, μαζί με τον εκδοτικό οίκο, κάποιες κινήσεις επικοινωνίας του βιβλίου, κάποιες παρουσιάσεις κτλ. Άρα θα μπορεί ο κόσμος και της επαρχίας να σε δει από κοντά, γιατί αυτό συνηθίζεται. Και στο πρώτο βιβλίο πήγαμε στην Αλεξανδρούπολη κλπ. Θα προσπαθήσουμε και αυτή τη φορά και στο δεύτερο βιβλίο να επισκεφθούμε περισσότερες πόλεις, φυσικά με έμφαση στις ακριτικές μας περιοχές, γιατί είναι τέτοια θεματολογία μας. Άρα δεν είναι πολύ εύκολο, έχουμε δουλειές, είναι δύσκολο να φέρεις ομιλητές σε μια παρουσίαση βιβλίου μακριά από την Αθήνα. Αυτό είναι πιο δύσκολο, δεν είναι το δύσκολο να πας εσύ. Εγώ πηγαίνω όπου να είναι. Το δύσκολο είναι να βρεις ομιλητές να μιλήσουν για το βιβλίο σου. Αλλά θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, μάλλον την περίοδο που θα πλησιάζει το καλοκαίρι, μετά το Πάσχα, για τότε να κάνουμε κάποιες εκτός Αθηνών. Στην Αθήνα φυσικά θα κάνουμε τώρα και την πρώτη παρουσίαση πριν τα Χριστούγεννα. Θα ενημερώσουμε από τη σελίδα του βιβλίου, από το Facebook φυσικά, και όσοι μας παρακολουθούν από εκεί. Άρα, τις επόμενες μέρες, φίλοι της πτήσης, περιμένετε το Αιγαίο Ραμιδέν, τον δεύτερο τόμο, τον Σκοτεινό Ουρανό, για να συνεχίσετε το ταξίδι με το οποίο ξεκινήσαμε μαζί με τον Μίλτο Αντωνιάδη πέρυσι, σε ένα διήγημα 10 συνεχειών στο site της πτήσης, όχι 12 νομίζω. Ήταν 12 συνέχειες, ναι, σωστά. Το οποίο μετά έγινε βιβλίο, πέτυχε, κυκλοφόρησε και τώρα συνεχίζεται αυτή η διαδρομή με ένα δεύτερο τόμο και με τον τρίτον που ελπίζουμε να τον δούμε σύντομα. Μίλτο, σε ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στο βιβλίο σου και θα είμαστε εδώ να δούμε και το τρίτο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο, και ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους τους αναγνώστες της πτήσης φυσικά. Καληνύχτα από μας και θα συνεχίσουμε τα podcast με πάντα θέματα αμυντικής επικαιρότητας. Καλό βράδυ.